και κύριοι, φίλοι και φίλες, είναι μεγάλη τιμή για μένα σήμερα να μιλήσω ενώπιον σας για την έρευνά μου στην Αλεξάνδρεια και είναι και μεγάλη χαρά που η διάλεξη αυτή γίνεται σε αυτόν τον χώρο που συμβολίζει την άλλη Ελλάδα, συμβολίζει την Ελλάδα που όλοι θέλουμε να έχουμε και να ζούμε. Όταν ο Αλέξανδρος ο Τρίτος, ο γιος του Φιλίππου της Μακεδονίας, εμφανίζεται στο προσκήνιο της ιστορίας, τα ελληνικά κράτη βρίσκονται σε πλήρη παρακμή. Η δύναμη των Εθνών έχει καταρρεύσει. Μαζί με τις προσπάθειες για ενότητα και η νέα κατάτμιση σε μικρά κράτη έχουν κάνει τον ελληνισμό ανίσχυρο να αμυνθεί κατά των εξωτερικών του εχθρών. Αντίθετα, ο ελληνικός πνευματικός βίος έχει φτάσει στο ανώτατο ύψος του, με τον Πλάτωνα ως προς την φιλοσοφική διείσδυση του εγώ και του σύμπαντος και τον Πραξιτέλη ως προς την τέχνη και τη θεοποίηση του απόλυτου κάλους του ανθρωπίνου σώματος. Τώρα εισερχόμαστε στην εποχή όπου οι άνθρωποι γίνονται θεοί και στο καθαρός ανθρώπινο του ελληνισμού αρχίζει να αναμειγνύεται το θαύμα της πίστεως της Ανατολής. Στους πολέμους των βασιλέων και στους αγώνες των σοφών αναμειγνύεται ο φανατισμός των πιστών. Ο Αλέξανδρος είναι το αποφασιστικό όνομα. Αποκαλείται Μέγας. Πραγματικά το εντελώς μεγαλειώδες εγκαθιδρύεται ευνίδια με πλήρη αρμονία. Τα σύνορα των κρατών καταπίπτουν. Η μικρή ζωή των ελληνικών πόλεων έχει τελειώσει. Η φαντασία των ανθρώπων είναι πάντοτε έτοιμη να θεοποιήσει εκεί όπου το εξαιρετικό και το υπερβαλλόντος μέγα της προξενεί εντύπωση. Ο Αλέξανδρος κυρίευσε εκατοντάδες πόλεις και λαούς. Διέσχισε νικητής στην Ασία. Εκδικήθηκε τους νεκρούς των Θερμοπυλών, του Μαραθώνα και της Σαλαμίνας, την καταστροφή των Αθηνών, τις ταπεινώσεις αιώνων. Διέδωσε τον ελληνικό πολιτισμό μέχρι τα Ιμαλάια. Ίδρυσε Αλεξάνδριες από την Αίγυπτο μέχρι την Ινδία. Έκτισε πόλεις ελληνικές στα πέρατα της Οικουμένης. Πόλεις με αγορά, θέατρο και Έλληνες κατοίκους που διατηρούν τη γλώσσα και τα έθιμα για τουλάχιστον 6 αιώνες ακόμη. Ο Αλέξανδρος μετέβαλε εντελώς τη μορφή της παγκόσμιας ιστορίας, συλλαμβάνοντας την έννοια της ανθρωπότητας. Διήβρινε το κράτος του σε κράτος πολιτών του κόσμου και κατέστησε τα αγαθά του πολιτισμού όλων των χωρών, κοινό κτήμα όλων των ανθρώπων. Η κοσμοκρατορία της Ρώμης υπήρξε απλή απομίμηση εκείνου που ονειρεύτηκε ο Αλέξανδρος. Αυτό εξυπηρέτησε και τη θρησκεία. Η εκστρατεία του Αλέξανδρου ετοίμασε το δρόμο με την ελληνική γλώσσα, με τη διάδοση της ελληνικής γλώσσας για τη διάδοση του χριστιανισμού. Ο Αλέξανδρος είναι η αρχή και ο Χριστός το τέλος. Από τον ένα Υιό Θεού στον άλλο Υιό Θεού. Ίσως αυτό ακούγεται ιερόσυλο. Όποιος όμως διαβάσει την ιστορία του Αλέξανδρου θα το κατανοήσει. Τις νίκες του Αλέξανδρου ακολούθησε κατά πόδας ο παγκόσμιος ελληνισμός. Είναι η μόνη εποχή της ελληνικής ιστορίας που οι Έλληνες υποχρεώθηκαν να ενωθούν και ως εκ τούτου να μεγαλουργήσουν. Ο Αλέξανδρος έζησε λίγο. Πέθανε 33 ετών, μετά από μια βραχύχρονη βασιλεία. Εκθαμβωτικός σαν μια αστραπή στο σκοτεινό ουρανό, ήρθε για να φύγει ξαφνικά και γρήγορα. Τόσο αξιοθαύμαστος φάνηκε ο άνθρωπος αυτός στους συγχρόνους του, αλλά και στους επόμενους αιώνες, ώστε όχι μόνο μύθοι και θαυμαστές διηγήσεις τον περιέβαλαν από την αρχή, αλλά και η ιστοριογραφία του έγινε λυρική και άρχισε να εκφράζεται με υπερθετικά. Είναι ο άνθρωπος στον οποίο η ευφυΐα και η θέληση υπήρξαν ισχυρώς ανεπτυγμένες και συνδέονταν με μια καταπληκτική ενεργητικότητα. Η σκέψη του ήταν ήδη ενέργεια. Ήταν η μεγαλοφυΐα της δράσης. Ήταν ενθουσιώδης, θερμόαιμος, απροσποίητος και αντιμετώπιζε τη ζωή και το θάνατο με απροκάλυπτο πάθος. Η πολιτική του δεν έκανε ποτέ σφάλμα με μεγάλες συνέπειες. Το να κατανοήσουμε το Μέγα Μακεδόνα, να εκτιμήσουμε τη δράση του και τη συνεισφορά του στην ελληνική ιστορία, είναι ένα θέμα που μας ανυψώνει
στις ανώτερες αξίες της αρχαίας παιδείας, τον ατομικό ηρωισμό, την πολιτική και κυβερνητική θεωρία, την υψηλή παρόρμηση των τεχνών και των επιστημών που επηρέασαν τις ενέργειές του. Ο θάνατός του επήλθε τον Ιούνιο του 323 π.Χ. Είχε βασιλεύσει μόνο 12 χρόνια και 8 μήνες και είχε αλλάξει τον κόσμο. Είχε ζήσει σε τέτοιο ύψος όπου τίποτα το γήινο και ανθρώπινο μπορούσε να βλάψει την επίδραση του γνήσιου και ευγενούς μεγαλείου. Πού ετάφη όμως ο Αλέξανδρος και τι απέγινε η σωρός του? Όλοι οι αρχαίοι συγγραφείς συμφωνούν ότι το σώμα του ταρικεύτηκε και μετά από προετοιμασίες 2 ετών η σωρός του μεταφέρθηκε με μία μνημειώδη αρμάμαξα και πομπή που άρμοζε στο μεγαλείο του από τη Βαβυλώνα μέχρι τη Συρία, όπου ο Πτολεμαίος, διοικητής τότε της Αιγύπτου, κινούμενος με το στρατό του, πέτυχε να υφαρπάσει και να μεταφέρει στην Αίγυπτο. Γνωρίζουμε μάλιστα ότι τον έθαψε καταρχάς στη Μέμφυδα, γιατί η Αλεξάνδρεια κτιζόταν ακόμη, και μετά από 10 χρόνια τον μετέφερε στην πόλη που ίδρυσε και αγάπησε, όπου νυν έτη κοίται, όπως αναφέρει ο Στράβων, όπου ακόμα και σήμερα δηλαδή βρίσκεται. Ο Στράβων επισκέφθηκε την Αλεξάνδρεια το 25 μετά Χριστόν και έμεινε εκεί 4 χρόνια. Ο Διόδωρος ο Σικελιώτης αναφέρει ότι βγήκε απόφαση να μην ταφεί στο ναό του Άμμονα στη Σίουα, αλλά στη μεγάλη πόλη της Αλεξάνδρειας. Ας μην ξεχνάμε και τη ρίση του Μάντη Αρίστανδρου, ότι η γη που θα σκέπαζε το σώμα του Αλέξανδρου θα ήταν η πιο πλούσια στον κόσμο. Και η Αλεξάνδρεια έγινε. Το ίδιο αναφέρουν και ο Πλούταρχος, ο Παυσανίας, ο Δίον ο Κάσιος, Σουετώνιος, ο Αριανός και πολλοί άλλοι αρχαίοι συγγραφείς. Ο Στράβων, περιγράφοντας την Αλεξάνδρεια, αναφέρεται στο σήμα, δηλαδή στο βασιλικό νεκροταφείο, και το τοποθετεί στο βασιλικό τετράγωνο. Συγγνώμη, εδώ. Αυτός είναι ένας από τους πιο έγκυρους χάρτες που έχουμε της αρχαίας Αλεξάνδρειας. Να σας δείξω το βασιλικό τετράγωνο που υπολογίσουμε ότι ήταν αυτό. Εκεί αναφέρει ο Στράβωνος ότι ήταν το βασιλικό νεκροταφείο. Ο Ζηνόβιος τον 2ο αιώνα μετά Χριστόν μας δίνει την πληροφορία ότι ο Πτολεμαίος ο τέταρτος κατασκεύασε ένα μαυσολείο όπου μετέφερε το σώμα του Αλέξανδρου και όσους Πτολεμαίους είχαν πεθάνει μέχρι τότε. Πάντα όμως στο ίδιο σημείο, στο βασιλικό τετράγωνο. Τέλος, ένας Έλληνας εγγραφέας από την Αλεξάνδρεια, ο Αχιλλέας Τάτιος, που έζησε τον 3ο αιώνα μετά Χριστόν, στο μυθιστόρημά του «Τα καταλευκήπιν και κλητοφόντα», περιγράφει την πόλη και αναφέρεται στον επώνυμο του Αλεξάνδρου τόπο, κοντά στη διασταύρωση των 2 μεγάλων κεντρικών οδών της Αλεξάνδρειας που ονομάζει της πόλεως το πεδίο. Η μία κεντρική αρτηρία ήταν η κάθετη και η άλλη οριζόντια. Εκεί που τέμνονται ήταν το κέντρο της πόλης. Ο τάφος γνωρίζουμε ότι ήταν υπόγειος, μακεδονικού τύπου, αλλά συγχρόνως επισκέψιμος. Ο Δίον ο Κάσιος αναφέρει την επίσκεψη του Αυγούστου και μάλιστα την πρόκληση ζημιάς στη μύτη της ορού όταν έσκυψε να προσκυνήσει. Ακόμα μαθαίνουμε ότι ο Σεπτίμιος Σεβήρος τοποθέτησε μέσα στον τάφο όλα τα μυστικά βιβλία, τη μυστική γνώση και τον σφράγισε. Ακόμη γνωρίζουμε ότι τον επισκέφθηκε και ο Καρακάλας, ο οποίος μάλιστα το αφιέρωσε τα όπλα του. Τα ίχνη του τάφου χάνονται στα τέλη του 4ου αιώνα και ακούμε από τα χείλη του Ιωάννη του Χρυσόστομου το περίφημο «Πέστε μου που βρίσκεται το σήμα του Αλέξανδρου», θέλοντας να τονίσει την εξαφάνιση της αρχαίας λατρείας και την επικράτηση του χριστιανισμού. Τέλη δηλαδή του 4ου αιώνα έχουν χαθεί τα ίχνη του τάφου. Τελικά, όχι μόνο η ζωή του και το έργο του, αλλά και ο θάνατός του και η ταφή του πέρασαν στον χώρο του θρύλου. Οι επόμενοι αιώνες σημαδεύονται από την αραβική κατάκτηση. Αυτός είναι ένας χάρτης μεσαιωνικής Αλεξάνδρειας. Και επίσης συμβαίνουν και πολλές καταστροφές που οφείλονται σε γεωλογικά φαινόμενα. Ο τάφος του Αλέξανδρου παραμένει μια θολή ανάμνηση. Από τα μέσα του 16ου αιώνα, διάφοροι περιηγητές, όπως ο Λέων ο Αφρικανός και ο Μαρμόλ, δείχνουν ενδιαφέρον για την τοποθεσία του τάφου και αναφέρονται σε διάφορα κτίρια της αραβικής πλέον Αλεξάνδρειας
που δεν έχει όμως καμία σχέση με την Πτολεμαϊκή. Αργότερα, το 18ο αιώνα, θα επικρατήσει η άποψη ότι ο Αλέξανδρος είναι θαμμένος κάτω από το τζαμί του Νέμπι Ντανιέλ, του προφήτη Δανιήλ, ή κάτω από το τζαμί του Αταρίν, όπου βρισκόταν μια γρανιτένια σαρκοφάγος του Φαραώ Νεκτανεβό. Στα μέσα του 19ου αιώνα, ο αστρονόμος και γεωγράφος Μαχμούντ Μπέι Ελ Φαλάκη, κατ' εντολή του Χεδίβη Ισμαήλ, έφτιαξε τον πρώτο αξιόλογο χάρτη της αρχαίας Αλεξάνδρειας, βασισμένος σε αρχαιότητες που ακόμη υπήρχαν εμφανείς στην πόλη και εντοπίζοντας συγχρόνως πολλές από τις οδούς της Ρωμαϊκής όμως Αλεξάνδρειας. Τέλος, στις αρχές του 20ου αιώνα, υποστηρίχθηκε από τον μεγάλο Ιταλό αρχαιολόγο Ακίλε Αντριάνη ότι ένας προθάλαμος μακεδονικού τάφου, κατασκευασμένος από μονόλιθους όγκους αλαβάστρου, που βρέθηκε τυχαία στο λατινικό κημητήριο, αποτελούσε τμήμα του χαμένου τάφου. Στην έρευνα για την αναζήτησή του ασχολήθηκαν πολλοί αρχαιολόγοι και ερευνητές, όπως ο ίδιος ο Σλίμαν, ο Μπότι, ο Μπρέτσια, ο Αντριάνη, ο Νερούτσος, ακόμα και ο σύγχρονος μεγάλος Γάλλος αρχαιολόγος Ζανί Βεμπερέ, καθώς επίσης και αρκετοί ρομαντικοί κυνηγοί θησαυρών, όπως ο Έλληνας σερβιτόρος Αλεξάνδρειας Στέλιος Κουμούτσος. Ποια θα ήταν άραγε η σημασία της ανέβρεσης του τάφου σήμερα για την Ελλάδα και τον ελληνισμό? Η προσωπική μου άποψη είναι ότι μια τέτοια μεγάλη ανακάλυψη ίσως θα άλλαζε την κατάσταση της Ελλάδας όπως δυστυχώς είναι σήμερα. Ο κόσμος θα θυμόταν και πάλι τι προσέφερε η μικρή αυτή χώρα στον πολιτισμό και την ιστορία της ανθρωπότητας. Το όνομα των Ελλήνων θα αναφερόταν πάλι με εκφράσεις θαυμασμού και όχι απαξίωσης, όπως τώρα συμβαίνει. Οι λαοί θα αντιλαμβάνονταν ότι οι Έλληνες, παρά τα ελαττώματά τους, είναι οι ίδιοι με αυτούς που διέδωσαν την υπέροχη γλώσσα τους, την απαράμιλη τέχνη τους, την αξεπέραστη φιλοσοφία τους και τις εξελιγμένες επιστήμες τους στα πέρατα της οικουμένης. Οι ίδιοι με αυτούς που όρισαν τις βάσεις του δυτικού πολιτισμού. Οι ίδιοι με αυτούς που δίδαξαν τι σημαίνει αγάπη για την πατρίδα και σεβασμό στα θεία. Οι ίδιοι με αυτούς που δίδαξαν ποίηση και θέατρο στην ανθρωπότητα. Για να μην αναφέρω βέβαια τα γνωστά εθνικά μας θέματα, στα οποία μια τέτοια ανακάλυψη θα έπαιζε σημαντικότατο ρόλο. Όσον αφορά τους ίδιους τους Έλληνες, θα ήταν σίγουρα ένα γεγονός που θα τους ενθάρρυνε. Θα ανέβαζε το ηθικό τους στα ύψη. Θα τους έκανε να πιστέψουν ξανά στον εαυτό τους. Θα τους έκανε επιτέλους να ησυχάσουν. Γιατί παρόλα τα προβλήματα που έχει αυτός ο τόπος και ο λαός, δεν έχω συναντήσει ούτε έναν, κυριολεκτικά ούτε έναν, που να μην ενδιαφέρεται για το πού βρίσκεται ο τάφος του Μεγάλου Έλληνα. Που να μην αναστατώνεται όταν παρουσιάζεται κατά καιρούς μία νέα θεωρία, μία νέα ένδειξη για το σημείο της ταφής του. Και είναι τόσο συγκινητικό να βλέπεις έναν ολόκληρο λαό, με τα ελαττώματα αλλά και τα προτερήματά του, με τα πάθη, τα προβλήματα και τη δυστυχία του, να μην μπορεί να ησυχάσει, αν δεν μπορέσει να μάθει που κοιμάται το παλικάρι του. Έτσι νομίζω ότι ο Αλέξανδρος ζει και βασιλεύει. Το Ελληνικό Ινστιτούτο Έρευνας Αλεξανδρινού Πολιτισμού είναι ένας μη κερδοσκοπικός οργανισμός, οι στόχοι του οποίου είναι η αρχαιολογική έρευνα και μελέτη του ελληνικού πολιτισμού οπουδήποτε ανά τον κόσμο και εκτός ελληνικής επικράτειας και ειδικότερα η μελέτη και η έρευνα της ελληνιστικής αλεξανδρινής περίοδου. Το 1998, σε συνεργασία με το Πανεπιστήμιο της Αλεξάνδρειας, διεξήγαγε ανασκαφές γύρω από τον περίφημο τάφο του Αλαβάστρου, χωρίς όμως θετικά αποτελέσματα. Ο θάλαμος αυτός πρέπει λογικά να έχει μεταφερθεί στο σημείο που βρίσκεται τώρα από άλλο χώρο, βέβαια λόγω του όγκου του από κάπου κοντά. Το 2000 ξεκίνησε μια μεγάλη γεωφυσική έρευνα στο πιο απίθανο και δύσκολο σημείο της Αλεξάνδρειας, το εβραϊκό νεκροταφείο. Όπως ίσως γνωρίζετε, η εβραϊκή θρησκεία δεν επιτρέπει η αδίποτε όχληση των νεκρών. Παρ' όλα αυτά, πετύχαμε να πάρουμε άδεια να κάνουμε τουλάχιστον γεωφυσική έρευνα. Το αποτέλεσμα ήταν να εντοπιστεί στο κέντρο του χώρου μία υπόγεια ανθρώπινη κατασκευή. Αυτή η αλλαγή του χρώματος δείχνει ότι υπάρχει μία τεχνητή ανομαλία. Αυτή η τεχνητή ανομαλία έχει διαστάσεις 20 επί 50, δηλαδή 1000 τετραγωνικά.
Και υπάρχει και άλλη μία επίσης ανομαλία, που είναι στην άκρη του νεκροταφείου, δίπλα από την περίφραξη και βγαίνει στον δρόμο. Πριν από λίγα χρόνια το σημείο αυτό του δρόμου υποχώρησε, κατέρευσε. Αυτό αποδεικνύει ότι κάτι υπάρχει από κάτω που είναι κενό. Δυστυχώς για πολιτικούς λόγους δεν επετράπει να γίνει ανασκαφή. Το Μάρτιο του 2007 το Ινστιτούτο μας απέκτησε άδεια από το Ανώτατο Αρχαιολογικό Συμβούλιο της Αιγύπτου για αρχαιολογική έρευνα και ανασκαφή στους κήπους Σαλαλάτ της Αλεξάνδρειας. Όλο αυτό το κομμάτι είναι το πάρκο της Αλεξάνδρειας, λέγεται Σαλαλάτ. Σαλαλάτ σημαίνει καταράκτες. Τότε που ξεκίνησα την έρευνα δεν γνώριζα τι σήμαινε αυτή η λέξη. Θα καταλάβετε στην πορεία γιατί έχει σημασία. Ο λόγος που επελέγει ο χώρος αυτός για έρευνα ήταν αφενός η θέση του στην τοπογραφία της Πτολεμαϊκής Αλεξάνδρειας και αφετέρου η ευκολία που φαινομενικά παρουσίαζε. Λόγω της ιδιότητάς του είναι το πάρκο της πόλης, όπως σας είπα, και επομένως της μη δόμησής του. Ο χώρος αυτός στην αρχαιότητα ήταν τμήμα του βασιλικού τετραγώνου. Τα παλάτια των Πτολεμαίων ξεκινούσαν από αυτό το ακροτήριο και προχωρούσαν παραλιακά. Αυτή είναι η κεντρική οδός, όπως σας είπα, η οριζόντια που χωρίζει την Αλεξάνδρεια στα δύο, και το κομμάτι αυτό εδώ, πίσω δηλαδή από τα ανάκτορα, είναι τώρα το πάρκο Σαλαλάτ. Ανήκει δηλαδή στο βασιλικό τετράγωνο, στη βασιλική συνοικία. Η περιοχή αυτή την αναφέρεται, όπως σας είπα, και από το Στράβωνα. Όσον αφορά τη λειτουργικότητα του χώρου για ανασκαφή, δυστυχώς αντιμετωπίσαμε πάρα πολλές δυσκολίες λόγω των τεραστίων ποσοτήτων συγχρόνων επιχώσεων, αλλά κυρίως του υδροφόρου ορίζοντα που έκανε την εμφάνισή του στα 7,5 μέτρα. Οι κήποι Σαλαλάτ κατασκευάστηκαν στο τέλος του 19ου αιώνα από τον Μοχάμεντ Άλι, που εξυγχρόνισε τη Μεσαιωνική Αλεξάνδρεια. Το έργο ξεκίνησε το 2007 με τη διενέργεια πάλι γεωφυσικής έρευνας. Τα αποτελέσματα έδειξαν τεχνητές ανομαλίες στο υπέδαφος σε 3 τουλάχιστον σημεία του πάρκου. Σκάβουμε σε αυτό το σημείο, το οποίο το πετύχαμε, παρόλο που φαίνεται η άκρη του. Εμείς κάναμε γεώτρηση σε αυτό το σημείο, με αποτέλεσμα να βγει στο καρότο, όπως λέγεται στη γεώτρηση, κομμάτι ασβεστόλιθου. Αυτό ήταν μια ένδειξη κάποιας τεχνητής μιας κατασκευής, γιατί ασβεστόλιθος δεν υπάρχει σαν πέτρωμα στην Αλεξάνδρεια. Από το 2007 ως το 2008 αρχίσαμε ανασκαφή σε 2 σημεία του πάρκου, αλλά αν και είχαμε ενδείξεις κατασκευών, η εμφάνιση του νερού μας εμπόδιζε να συνεχίσουμε. Καταλαβαίνετε λοιπόν γιατί ονόμασαν το πάρκο Καταράκτες. Τον Απρίλιο του 2009 αποφασίσαμε να ξεκινήσουμε ανασκαφή στο σημείο που είχε βγει το κομμάτι του ασβεστόλιθου. Είναι δίπλα από ένα φρούριο που ο Μοχάμεντ Άλι χρησιμοποίησε σαν οπλοστάσιο. Κάναμε ένα μικρό σκάμα 5x3. Βλέπετε η σκιά από πάνω είναι του φοίνικα που βρίσκεται από πάνω, είναι καλλιτεχνική η φωτογραφία. Όμως λόγω της ύπαρξης τόνων επίχωσης, σαθρού εδάφους και κυρίως του υδροφόρου ορίζοντα που έκανε πάλι την εμφάνισή του στα 7,5 μέτρα, η ανασκαφή προχωρούσε με μεγάλη δυσκολία. Ήταν η 4η Μαΐου 2009, η τελευταία ημέρα της ανασκαφής και η μέρα που είχα πάρει την απόφαση μετά από 14 χρόνια έρευνας στην Αλεξάνδρεια χωρίς αποτέλεσμα να σταματήσω. Όταν ξαφνικά προς το τέλος της ημέρας το χώμα στην παριά της τομής στα 8 μέτρα βάθος υποχώρησε και ένα μικρό άσπρο κομμάτι μαρμάρου εμφανίστηκε. Αυτή τη στιγμή δεν μπορεί να περιγραφεί με λόγια παρά μόνο με συναισθήματα. Σιγά σιγά βγάλαμε από τη γη της Αλεξάνδρειας το φως, σκάβοντας ένα μοναδικό γλυπτό. Βλέπετε εδώ φαίνεται και το δεύτερο πόδι. Φάνηκε πρώτα αυτό. Σιγά σιγά καθαρίζοντας είδαμε ότι υπήρχε και το άλλο πόδι.
Μεγάλωνε, φάνηκε κορμός, το πρόσωπο και ολόκληρο το άγαλμα. Είναι ένα σπουδαίο έργο τέχνης ελληνιστικής εποχής. Παριστά έναν άνδρα γυμνό σε στάση κλασικού κοντραπόστο με το δεξί πόδι ανασηκωμένο. Πιθανώς στηριζόταν κάπου. Το σώμα στρέφεται ελαφρά προς τα δεξιά, ενώ ο λαιμός στρέφεται προς τα αριστερά και τα μάτια κοιτούν ψηλά με έντονο βλέμμα. Δεν θα σας αναλύσω με λεπτομέρειες το άγαλμα, απλώς θέλω να σας δείξω κάποια βασικά χαρακτηριστικά, όπως είναι η ταινία που φαίνεται στο μέτωπο. Το άγαλμα έχει δύο ταινίες, μία είναι στα μαλλιά που δεν φαίνεται σε αυτή τη φωτογραφία, που σημαίνει βασιλιάς, και αυτή η ταινία που είναι στο μέτωπο, που μόνο δύο προσωπικότητες γνωρίζουμε ότι την έφεραν, από νομίσματα που έχουμε κυρίως, ο Θεός Διόνυσος και ο Αλέξανδρος. Ο Αλέξανδρος συνδέεται με τον Διόνυσο λόγω της εκστρατείας που έκανε και ο Θεός στην Ινδία. Επίσης υπάρχει ψηλά στα μαλλιά του η αναστολή, δηλαδή η χαρακτηριστική χωρίστρα που είχε ο Αλέξανδρος. Οι αναλογίες του αγάλματος ακολουθούν ένα κανόνα, τον κανόνα του Λυσίππου 1/9, δηλαδή η αναλογία του κεφαλιού προς το σώμα είναι 1/9. Το άγαλμα έχει κίνηση και βέβαια το βασικό είναι η στροφή του λαιμού προς τα αριστερά και το βλέμμα προς τα πάνω, που είναι η χαρακτηριστική απεικόνιση του Αλέξανδρου στους Ανδριάδες του Λυσίππου. Η κατασκευή του αγάλματος είναι εξαιρετικής ποιότητας. Υπάρχει ένας συγκρατημένος ρεαλισμός, σε συνδυασμό με ένα μεταπραξιτελικό αισθησιασμό. Αυτό το έργο τέχνης συνδυάζει την ομορφιά των γλυπτών της κλασικής εποχής με το πάθος των ελληνιστικών αγαλμάτων. Οι όρθιες γυμνές μορφές ήταν ο πιο συνηθισμένος τύπος για βασιλικά αγάλματα των ελληνιστικών χρόνων. Μερικές λογοτεχνικές πηγές μας δίνουν την πληροφορία ότι ο τύπος αυτός χρησιμοποιήθηκε για την απεικόνιση του Αλέξανδρου κατά τη διάρκεια της ζωής του και μετά το θάνατό του. Ο Πλούταρχος μάλιστα αναφέρει μία ιστορία ότι ο Λύσιππος κατέκρινε τον ζωγράφο Απελή που παρουσίαζε τον Αλέξανδρο να κρατά κεραυνό, ενώ ο ίδιος τον παρίστανε πάντα να κρατά δόρυ. Το άγαλμα του Λυσίππου, ο Αλέξανδρος Δορυφόρος, δεν γνωρίζουμε αν έχει χαθεί ή αν δεν υπήρξε ποτέ. Όμως, συγκρίνοντας το άγαλμα της Αλεξάνδρειας με δύο από τα πιο σημαντικά αγαλματίδια που αντιγράφουν τον Αλέξανδρο Δορυφόρο του Λυσίππου, ιδιαίτερα το άγαλμα αυτό που βρίσκεται στο Μουσείο Γκετί του Μαλιμπού και ένα χάλκινο αγαλματίδιο που βρίσκεται στο Λούβρο, παρατηρούμε ότι υπάρχουν πάρα πολλές ομοιότητες. Πρόσφατα, επίσης, ο Αλέξανδρος Παν που είναι στο Μουσείο της Πέλλας και ένας Αλέξανδρος στην γαλλική πόλη της Άγδης, τη Μεσόγειο, όλα βλέπετε ότι ακολουθούν τον ίδιο τύπο αγάλματος. Πρόσφατα στη Μακεδονία βρέθηκε και ένα σημαντικό χάλκινο άγαλμα του Αλέξανδρου, έργο του Λυσίππου, ως προϊόν λαθρανασκαφής και είναι αποθηκευμένο στο Μουσείο της Θεσσαλονίκης. Ο τύπος και τα βασικά χαρακτηριστικά είναι ακριβώς όμοια με το άγαλμα της Αλεξάνδρειας. Τέλος, όπως καταλαβαίνετε, το άγαλμα βρέθηκε και πιθανώς στεκόταν μέσα στο βασιλικό τετράγωνο και σίγουρα δεν μπορεί να έχει δημιουργηθεί από έναν απλό γλύπτη. Το γεγονός αυτό, σε συνδυασμό με τα στιλιστικά του χαρακτηριστικά που παραπέμπουν στη σχολή του Λυσίππου, μας κάνουν να πιστεύουμε ότι πρόκειται για έργο της συγκεκριμένης σχολής που λειτουργήσε στην Αλεξάνδρεια. Το άγαλμα το χρονολογούμε στην πρώιμη ελληνιστική περίοδο, 325 έως 300 π.Χ. Θα ήθελα να επισημάνω ότι η αντίληψη που έχουμε μέχρι σήμερα για τη μορφή του Αλέξανδρου, το άγαλμα όπως βλέπετε τώρα είναι ήδη στο Εθνικό Μουσείο της Αλεξάνδρειας. Η εικόνα λοιπόν, η αντίληψη που έχουμε για τη μορφή του Αλέξανδρου προέρχεται από μεταγενέστερα έργα κυρίως Ρωμαίων, που σίγουρα έχουν επηρεαστεί από την καταλυτική ιστορική του παρουσία, τη θεοποίηση και την εξαδανίκευσή του. Δηλαδή τα πλούσια μακριά μαλλιά θυμίζουν Θεό, θυμίζουν τον ήλιο, τον Απόλλωνα. Τα έργα αυτά δεν ήταν σύγχρονά του και δεν μπορούμε να επιμένουμε ότι όλα είναι αντίγραφα σπουδαίων πρωτοτύπων, αφού
Ελάχιστα τέτοια έχουν διασωθεί ανά τους αιώνες. Ίσως λοιπόν το εξαίρετο αυτό δείγμα της πρώιμης ελληνιστικής τέχνης να είναι πιο κοντά στο αληθινό πρόσωπο του Αλέξανδρου. 7 χρόνια αργότερα, μόλις πρόσφατα, τέλος Δεκεμβρίου του 2016, πάλι από τύχη αγαθή, μετά από μία έντονη νεροποντή, εμφανίστηκε μπροστά μας η παλάμη του αγάλματος. Βγήκε από τη γη για να ενισχύσει την άποψή μας ότι το άγαλμα παριστάνει τον Αλέξανδρο, γιατί η παλάμη κρατά δόρυ. Είναι Αλέξανδρος δορυφόρος. Το Εθνικό Μουσείο της Αλεξάνδρειας φιλοξενεί ένα από τα πιο σημαντικά γλυπτά της σχολής του Λυσίκου, των ελληνιστικών χρόνων. Το μικρό χέρι έχει ήδη παραδοθεί στο μουσείο προκειμένου να συντηρηθεί και να προσαρμοστεί στο άγαλμα του Αλέξανδρου που ανήκει. Το 2000, εδώ είναι μερικές ακόμα λήψεις, το 2010 η ανασκαφή συνεχίστηκε στην ίδια περιοχή. Διευρύναμε το σκάμα προκειμένου να εξετάσουμε το μέγεθος μιας επίχωσης ασβεστολιθικής που είχε επίσης εντοπιστεί. Λόγω των πολιτικών συνθηκών στην Αίγυπτο, η ανασκαφή διεκόπη για 5 χρόνια μέχρι το φθινόπωρο του 2015, που δόθηκε εκ νέου άδεια. Και συνεχίσαμε στο ίδιο σημείο. Για άλλη μια φορά, όπως βλέπετε, το πρόβλημα του νερού εμφανίστηκε και έκανε τη δουλειά μας εξαιρετικά δύσκολη. Σκάβοντας μέσα στο νερό και τη λάσπη. Θεώρησα ότι ήταν απαραίτητο να κάνω μία ακόμα γεώτρηση. Εδώ βλέπετε, εκείνο το διάστημα είχε πολύ κακό καιρό στην Αλεξάνδρεια. Ίσως για πρώτη φορά η Αιγύπτη ήταν χαλάζι. Και είχαμε νερό από πάνω και νερό από κάτω. Θεώρησα λοιπόν ότι έπρεπε να κάνω μία γεώτρηση προκειμένου να διαπιστώσω αν υπάρχει κάτι βαθύτερα. Το τρυπάνι σταμάτησε 90 εκατοστά βαθύτερα από το σημείο που δουλεύαμε. Αυτή είναι η γεώτρηση που γίνεται χειροκίνητα και θυμίζει άλλες εποχές, αλλά έχει αποτέλεσμα. Ήταν πάλι η τελευταία μέρα της ανασκαφής και μετά από απίστευτες δυσκολίες πετύχαμε να δούμε έναν κατάλευκο, χτιστό, ασβεστολιθικό δόμο. Αν και είμαστε ενθουσιασμένοι από το αποτέλεσμα, αποφασίσαμε να σταματήσουμε την ανασκαφή με σκοπό να προγραμματίσουμε και να οργανώσουμε καλύτερα την άντληση του νερού στο σκάμα. Έτσι, την άνοιξη του 2016, αρχίσαμε πάλι το έργο κατασκευάζοντας αυτή τη φορά πηγάδια, έξω και μέσα στην τομή. 8 πηγάδια, 16 αντλίες που αντλούσαν το νερό 24 ώρες την ημέρα. Το αποτέλεσμα ήταν για πρώτη φορά να πετύχουμε να μειώσουμε τον υδροφόρο ορίζοντα χαμηλότερα από το επίπεδο της ανασκαφής. Επιτέλους μπορούσαμε να σκάψουμε κανονικά. Η περιοχή πλέον της ανασκαφής είχε διευρυνθεί σε μια έκταση 14 επί 12 μέτρα. Σε πολλά σημεία της τομής βρήκαμε επίσης μεγάλη ποσότητα λατύπης. Λατύπη είναι τα ρινίσματα, τα πελεκούδια που μένουν μετά την επεξεργασία λίθων και είναι πάντα ενδείξεις κτηρίου. Στο μέσον του σκάματος, κάτω από στρώμα αρχαίας επίχωσης με πολύ ελληνιστική κεραμική, ανακαλύψαμε μέρος της θεμελίωσης ενός υπερμεγέθους κτηρίου, που εκτείνεται και προς νότον και ανατολικά και δυτικά. Οι διαστάσεις που έχουν αποκαλυφθεί είναι 10 επί 12. Το μέγεθος των ασβεστολίθων είναι πολύ μεγάλο, είναι 1 μέτρο επί 60 εκατοστά επί 50. Στην νοτιοανατολική, βλέπετε, είναι πολύ μεγάλες οι πέτρες, άρα και το κτίριο πρέπει να είναι πολύ μεγάλο. Στην νοτιοανατολική γωνία της τομής βρέθηκε και τμήμα τείχου, κατασκευασμένου επίσης από μεγάλους δόμους ασβεστόλιθου, χτισμένο χωρίς συνδετικό υλικό. Το στρώμα της θεμελίωσης του κτηρίου χρονολογείται στην πρώιμη πτολεμαϊκή περίοδο, σύμφωνα με την κεραμική που βρήκαμε και την τεχνοτροπία κατασκευής των δόμων. Δείγμα της κεραμικής που συλλέξαμε είναι ένα πρώιμο ελληνιστικό λιχνάρι που βρέθηκε ακριβώς δίπλα και κάτω από τους δόμους του τείχου. Είναι σημαντικό επίσης να αναφέρω ότι κάτω από τη θεμελίωση, σε βάθος 10 και 70 εκατοστά, 10 μέτρων και 70 εκατοστών, φτάσαμε στο φυσικό έδαφος, που αποτελείται από άμμο και ψαμίτι. Αυτό σημαίνει ότι βρήκαμε το πρώτο στρώμα θεμελίωσης της αρχαίας Αλεξάνδρειας. Το μέγεθος των δόμων της θεμελίωσης, καθώς και το μέγεθος των δόμων του τείχου,
δείχνει ότι έχουμε αποκαλύψει μέρος ενός δημόσιου κτηρίου της Πτολεμαϊκής εποχής. Αυτό σε συνδυασμό με την περιοχή που, όπως αναφέραμε, ανήκει στη βασιλική συνοικία, καθιστά το έβριμα σημαντικό για τη γνώση τοπογραφίας της Πτολεμαϊκής πόλης. Σπάνια υπάρχουν ευρήματα της Πτολεμαϊκής εποχής. Κυρίως βρίσκουμε ρωμαϊκά και βυζαντινά που είναι πιο ψηλά. Επίσης, ανάμεσα στα ευρήματα αυτής της περίοδου υπήρξαν και μερικά αρχιτεκτονικά μέλη που βρήκαμε πάνω στη θεμελίωση του κτηρίου. Αυτά είναι ένα κομμάτι, όπως βλέπετε, από δωρικό ημικίωνα, ένα κομμάτι από ανθέμιο ακροτηρίου, ένα τμήμα του επιστηλίου και ένα κορινθιακού ρυθμού επίκρανο, όλα από ασβεστόλιθο. Και τέλος, ένα λίθινο αντικείμενο, η χρήση του οποίου ακόμα δεν έχουμε καταλάβει. Θα μπορούσε να είναι ή χρηστικό, ένα είδος γουδιού, να σας το πω έτσι, ή όμως θα μπορούσε να είναι και ένα αντικείμενο για την προστασία ενός ταφικού αγγείου. Αυτό το αντικείμενο πρόσφατα το είδα στον αρχαιολογικό χώρο της Πέλλας, της πόλης που γεννήθηκε ο Αλέξανδρος, και προέρχεται από τα νεκροταφεία της Πέλλας. Βλέπετε πόση ομοιότητα έχει. Επίσης αυτό είναι κάτι ανάλογο. Εκεί μέσα δηλαδή φύλασαν την ιδρία που είχε την τέφρα του νεκρού για να την προστατεύσουν. Και εδώ είναι άλλοι τύποι διάφοροι. Αυτά τα αντικείμενα ίσως μας βοηθήσουν να κατανοήσουμε την ταυτότητα του κτηρίου. Τώρα, τους μήνες Οκτώβριο και Νοέμβριο του 2016 συνεχίσαμε την ανασκαφή, έχοντας ως στόχο να βρούμε τη συνέχεια των δόμων της θεμελίωσης, κυρίως προς νότο. Δυστυχώς, λόγω της ύπαρξης τεραστίων ποσοτήτων χώματος και επιχώσεων, αντιμετωπίσαμε πολλά πρακτικά προβλήματα στη δουλειά μας. Η απομάκρυνση αυτών των επιχώσεων ήταν χρονοβόρα και επικίνδυνη για την ασφάλεια των εργατών και της ομάδας. Επίσης, έπρεπε να συνεχίσουμε για άλλη μια φορά την άντληση του νερού, που βρίσκεται πάντα εκεί, φύλακας του χώρου. Έτσι, ο χρόνος για ανασκαφή ήταν πολύ περιορισμένος. Παρόλες όμως τις δυσκολίες, αποκαλύψαμε σε ψηλότερο επίπεδο μία πρώιμη βυζαντινή κατασκευή, ένα εργαστήριο πιθανόν. Όμως, το πιο σημαντικό είναι ότι αποκαλύψαμε τη συνέχεια της κατασκευής προς νότον σε μήκος περίπου 11 μέτρων. Αλλά επίσης βλέπουμε ότι εκτείνεται και προς Ανατολάς και προς Δυσμάς. Οι δόμοι του μεγάλου τοίχου που βρήκαμε την Άνοιξη στέκονται δίπλα σε αυτή τη σειρά των λίθων. Σκοπός μας είναι να συνεχίσουμε την αποκάλυψη όλης της θεμελίωσης, αυτή την ανασκαφική περίοδο που έχει ξεκινήσει εδώ και 10 μέρες, αφού λύσουμε το πρόβλημα των χωμάτων και της ασφάλειας του χώρου. Όλη αυτή η τεράστια θεμελίωση, κατασκευασμένη από ασβεστόλιθο εξαιρετικής ποιότητας, μέσα στο βασιλικό τετράγωνο της Πτολεμαϊκής Αλεξάνδρειας, μας δίνει το δικαίωμα να σκεφτούμε ότι έχουμε ανακαλύψει ένα σημαντικό, κατεστραμμένο βέβαια, δημόσιο κτίριο, που θα μπορούσε να είναι ένα από τα φημισμένα οικοδομήματα του βασιλικού τετραγώνου, όπως περιγράφονται από τους αρχαίους συγγραφείς και κυρίως στο Στράβωνα. Απλώς σας τα αναφέρω, ήταν η βιβλιοθήκη της Αλεξάνδρειας, το Μουσείο της Αλεξάνδρειας, το Βασιλικό Νεκροταφείο, το Αρσινόιο και άλλος ένας ναός, το Κόριον, αφιερωμένο στην Περσεφόνη. Η γνώμη μου είναι ότι η περιοχή του πάρκου Σαλαλάτ στην αρχαιότητα αποτελούσε επίσης το πάρκο των ανακτόρων των Πτολεμαίων, με όλα αυτά τα διάσημα μνημεία και κτίρια που περιελάμβανε. Θεωρώ λοιπόν λογικό να βρίσκονται στο άλσος αυτό σπουδαία κτίρια που σίγουρα έχουν σχέση και με την ταφή και τη λατρεία του Αλέξανδρου. Η συνέχιση βέβαια της ανασκαφής ίσως βοηθήσει να κατανοήσουμε την ταυτότητα του οικοδομήματος αυτού. Όλος αυτός ο χώρος είναι τώρα η ανασκαφή. Όπως βλέπετε δεν είναι εύκολο, αλλά συνεχίζουμε. Και πιστεύουμε ότι όποιος κοιτάζει το αύριο με το βλέμμα στραμμένο στη μεγάλη κληρονομιά αυτού του τόπου, κρατάει στα χέρια του το μυστικό. Με σταθερό βήμα πλησιάζει το όνειρο και δεν φοβάται να το αγγίξει και να το ζήσει. Ξέρει πως μόνο μέσα από το όνειρο γεννιέται η ελπίδα. Σας ευχαριστώ πολύ.